Ναι, ήταν πολύ μπροστά. Αλεξανδράκης, παιδιά. Δύο προσωπικότητες πολύ έντονες που πραγματικά εγώ δεν θα μπορούσα να τους είχα φανταστεί να κατέληγαν μαζί. Δηλαδή δεν μου κάνει εντύπωση που δεν ήταν μαζί παραπάνω από ένα χρονικό διάστημα. Και εκρηκτικοί χαρακτήρες. Πολύ, πολύ, πολύ. Θέλω να τον δω αυτόν τον έρωτα, αν θέλετε κι εσείς, Θα τον δω. Για πάμε να δούμε αυτόν τον έρωτα. Ζητώ λοιπόν την ψήφο σας για το καλό όχι μόνο της νήσου μας, αλλά και ολοκλήρου του έθνους. Όχι, να εξηγούμεθα. Εγώ δεν χειροκρότησα για αυτά που είπατε. Αλλά από τη χαρά μου που σας είδα. Τον ικανοποιεί περισσότερο. Α, όχι, και αυτά που είπε ήταν ωραία. Δεν συμφωνεί. Όχι, κυρία Κασανδρή μου τώρα. Τέτοιες κοτσάνες δεν έχω ξανακούσει. Δεν με παρεξηγείτε. Όχι, δίκιο έχετε. Δεν είπατε και τίποτα άλλο. Όλα αγώνες και αγώνες. Και τι αγώνα έκανα να τα πω. Δεν μπορούσε να βρει δυο λόγια της ανθρωπιάς. Δεν είχα προετοιμαστεί. Πού να ξέρω ότι μου είχατε οργανώσει αυτό το ρεζιλίκι. Α, δεν σ' άρεσε κιόλας. Πολυτάραχη, έντονη, με πολλές όμορφες γυναίκες να περνούν από την αγκαλιά του. Ήταν η ζωή του Ανδρέα Μπάρκουλη. Δεν ήταν τυχαία άλλωστε ένας από τους πιο περιζήτητους εργένιδες της εποχής του. Ο Ζεν Πρεμιέρ έζησε ένα μεγάλο έρωτα με τη Μέρη Χρονοπούλου. Οι δυο τους φλέρταραν στα μέσα της δεκαετίας του 60 σε μια ταινία όπου έπαιζαν μαζί και το φλερ τους λίγο μετά εξελίχθηκε σε ένα παράφορο έρωτα που αποδείχθηκε ολέθριος. Μάλιστα, παρά τα όσα αποκαλύπτει ο Ανδρέας Μπάρκουλης στη βιογραφία του, η σχέση τους κράτησε πάρα πολύ. Αν και όλοι θα πίστευαν ότι μετά από όσα συνέβαιναν και τους άγριους ξυλοδαρμούς, ο χωρισμός τους θα ήταν σύντομος. Το διάσημο ζευγάρι έμεινε μαζί σχεδόν 3 χρόνια, με πολλά πάντως σκαμπανεβάσματα. Ο εκρηκτικός χαρακτήρας του ηθοποιού τον ανάγκαζε πολλές φορές να στραφεί εναντίον της πρωταγωνίστριας. Εκείνη πάντως έκανε μεγάλη υπομονή, παραδεχόμενη τον έρωτά της που την είχε τυφλώσει και δεν ήθελε να χωρίσουν. Είχε γνωριστεί και με τους γονείς του ηθοποιού που την αγαπούσαν σαν δικό τους παιδί και ένας χωρισμός δεν ήταν καθόλου εύκολο. Τι σου λέγε η Μάρθα. Θα καταδεχτεί το αδερφάκι σου να συγχωρέσει που έγινες διάσημη. Δυστυχώς, εκείνος έχει τελείως διαφορετικές απόψεις για τις διασημότητες από ότι εμείς. Πού είναι ο γιατρός? Ο κύριος καθηγητής θες να πεις. Όχι ο κύριος καθηγητής, ο άλλος. Ποιος άλλος? Εκείνος που έφυγε. Έφυγε. Πώς έφυγε έτσι? Ξέρω εγώ, έφυγε. Γιατρός ήταν. Εγώ νομίζω πως ήταν ο ταξιτζής που έφερε. Ανάμεσα στις συγκλονιστικές αποκαλύψεις που έχει κάνει στη βιογραφία του με τίτλο «Κορίτσιο Μπάρκουλης και άλλα δεινά», ο πάλε ποτέ μέγας καρδιοκατακτητής του ελληνικού σινεμά αναφέρει για συνάδελφό του με την οποία είχε δεσμό. Την έσπαγα στο ξύλο καθημερινά, κάτι που δεν είχα ξανακάνει σε άλλη γυναίκα. Είχε δικό της κρεβάτι στον Ερυθρό Σταυρό, πότε με σπασμένο χέρι και πότε με σπασμένο κεφάλι. Ερχόταν μπαταρισμένη και έβριζε μέχρι και τον πατέρα μου. Τελικά τις ξαναέτρωγε. Πλάκα μου κάνεις, έτσι δεν είναι? Δεν είναι αστεία αυτά, Τζέλα. Ούτε είναι αστείο να στείλει 10 παιδιά στον άλλο κόσμο και να αναθώ στη φυλακή. Άστο για το γιατρουδάκι σου ενδιαφέρεσαι. Για το γιατρουδάκι μου και για όλο τον άλλο κόσμο. Για όλους εκείνους που δεν έχουν άλλη ελπίδα παρά κάποιο φάρμακο για να ζήσουν. Για να γλιτώσουν από το θάνατο που τους πουλάς εσύ. Βουλωστό. Όχι, δεν το βουλώνω. Δεν πρόκειται να σε αφήσω να σκοτώσεις κι άλλους. Φωνιά, δολοφόνε! Το είπα. Έλα εδώ. Έλα εδώ γιατί δεν με ξέρεις καλά εμένα. Πού είναι το κουτί? Δεν ξέρω. Πού είναι το κουτί με τις ελιές? Δεν ξέρω, σου λέω. Πού είναι, σου λέω. Όμως και η υπομονή έχει τα όρια της. Όταν η ηθοποιός είδε ότι αυτή η κατάσταση δεν μπορούσε πλέον να συνεχιστεί, αποφάσισε να κόψει το γόρδιο δεσμό και να πάρει την κατάσταση στα χέρια της. Δεν άντεχε άλλο. Έπειτα από ένα μεγάλο καυγά, η πρωταγωνίστρια έδιωξε τον Μπάρκουλη από το σπίτι και έτσι γράφτηκε το τέλος του έρωτα. Πάντως, ακόμα και μετά το χωρισμό, η ηθοποιός διατηρούσε άριστες σχέσεις με τους γονείς του πρώην αγαπημένου της. Αντίθετα, έκοψε μαχαίρι οποιαδήποτε επαφή μαζί του. Από τότε που ο Μπάρκουλης έφυγε από το σπίτι, οι δυο τους δεν ξαναμίλησαν. Εκείνη
Όποτε η κουβέντα έφτανε στο όνομά του, άλλαζε ο τόνος της ομιλίας της και προσπαθούσε πάντα να αποφύγει οποιαδήποτε αναφορά στο πρόσωπό του. Στις ελάχιστες φορές που δεν τα κατάφερε, τα σχόλιά της δεν ήταν καθόλου κολακευτικά για το μεγαλύτερο γόη της Ελλάδας. Χαρακτηρισμοί απαξιωτικοί που έδειχναν τον πόνο μιας γυναίκας που υπέφερε στα χέρια του αγαπημένου του συντρόφου. Άκου τώρα, Γούση. Βρέθηκα σε ανάγκη. Μου δάνεις χρήματα, μα δεν μπορώ να στα δώσω. Δεν στα ζήτησα ποτέ, κύριε Πολυζωή. Μου ζητάς όμως κάτι που κοστίζει πολύ περισσότερο από τα χρήματα που μου έδωσες. Τι πράγμα? Να συνεργάζομαι σε ένα έγκλημα. Σε ένα έγκλημα εναντίον της κοινωνίας. Δεν νομίζω πως μου το λες καλά, κύριε Πολυζωή. Αν υπάρχει αυτό το έγκλημα που λες, δεν το διαπράττω μονάχα εγώ. Το διαπράττεις και εσύ αφού συνεργάζεσαι μαζί μου. Κανονικά αφιελώτης ίστικας. Απίστευτη ιστορία και εγώ έμεινα εκεί πέρα που παραδέχτηκε ο ίδιος και ομολόγησε ότι χτύπαγε τη σύντροφό του. Δηλαδή από όλη την ιστορία με τη Μέρη Χρονοπούλου μου έκανε τρομερή εντύπωση. Δεν τον είχα για τέτοιο. Κοίτα, να σου πω κάτι, εγώ πώς το καταλαβαίνω. Η Μέρη Χρονοπούλου ήταν καταρχάς μια πολύ ωραία γυναίκα. Ήταν μια γυναίκα μαγκάκι, αντράκι. Εγώ έτσι πάντως. Ναι, και πολύ εκρηκτική. Δεν φανταζόμασταν ότι θα μπορούσε να συμβαίνει κάτι τέτοιο. Την έχω για πολύ δυναμική, αλλά παρόλα αυτά φαντάζομαι ότι και εκείνος θα ζήλευε πάρα πολύ τη Μέρη Χρονοπούλου, γιατί τότε σφαζόντουσαν όλοι στα πόδια. Δεν είναι και λόγος αυτός τώρα. Δεν είναι σίγουρα λόγος. Ήταν εκρηκτικοί χαρακτήρες και οι δύο. Οπότε. Είναι αυτό τελικά που βλέπεις μια πολύ δυναμική γυναίκα και μπορεί να πέσει στα πόδια ενός άντρα και να μην της το έχεις. Και ένα ζευγάρι ένα πολύ όμορφο που ξαφνικά μαθαίνεις αυτά τα πράγματα τα οποία ναι, έλεγε κορίτσι ο Μπάρκουλης, Δον Ζουάν και όλα αυτά και τελικά εκείνος θόλωνε από τον ερωτά του. Ήταν η μόνη γυναίκα. Ναι, αλλά συγγνώμη να σου πω κάτι, ρε Μαρία. Σκέφτεσαι τη Μέρη Χρονοπούλου να χορεύει του αγοριού απέναντι και μετά να πηγαίνει σπίτι και να τρώει ξύλο. Όχι, ρε παιδιά. Δεν μου κάνει εμένα. Δεν μπορεί καθόλου να το συνδυάσει. Η εικόνα δηλαδή δεν μου κάνει. Ναι. Πάντως γενικά έλεγε ο Μπάρκουλης ότι με τις συμπροταγωνίστριές του οι σκηνές, ειδικά με τη Βουγιουκλάκη, ήταν πολύ ρεαλιστικές οι ερωτικές σκηνές μεταξύ τους. Τώρα με τις άλλες λέει δεν ήταν. Δεν το ήξερα αυτό, ορίστε. Πολύ ωραίος έρωτας, αν και λίγο σκληρός, αλλά εντάξει. Ωστόσο ήταν ένας πολύ ωραίος έρωτας. Λοιπόν,